Πότε ξεκινάτε μέρη την εκπομπή? Κάθε μέρα κάνετε συσκέψεις και τα λοιπά με τον Δημήτρη. Ψέματα έχετε ακούσει, δεν κάνουμε κάθε μέρα συσκέψεις. Όχι, δεν κάνουμε. Συσκέψεις όμως με τον Δημήτρη? Όχι, κάθε μέρα. Συσκεφτόμαστε με τον Δημήτρη και μιλάμε πολύ καθημερινά, αλλά θα ξεκινήσουμε να προετοιμάζουμε πράγματα από την εβδομάδα που μας έρχεται, οπότε δεν έχω να σας πω πολλές πληροφορίες. Με αποχαιρέτησε πολύ γλυκά ο Γιώργος σήμερα στο τέλος της εκπομπής και ήταν πολύ συγκινητικό, γιατί αισθάνθηκα σαν να μου έκανε αυτό το ωραίο, το πατ-πατ στην πλάτη που σου δίνει μια όθηση και σου λέει άντε, ναι, σου κάνει άντε. Για άλλα τώρα. Κάνε. Και αυτό ήταν με την ευχή μου και αυτό ήταν πάρα πολύ όμορφο και συγκινητικό. Υπάρχει σκέψη αυτή η εκπομπή 4 με 6 να συνοχίσει και το χειμώνα στην ίδια ζώνη, το απόγευμα? Πρέπει να... Δεν έχει ανακοινωθεί τίποτα πραγματικά. Και ο Γκάριος έχει ανακοινωθεί, αλλά το λένε όλοι. Ναι, ο Δημήτρης δεν μας είπε τίποτα σήμερα. Και ο Νιάγκας είπε 4. Το απόγευμα είπε. Όχι, πράγματι δεν έχει ανακοινωθεί τίποτα, αλλά δεν έχει ανακοινωθεί ούτε και σε εμάς. Δεν είναι δηλαδή, δεν σας το λέω έτσι για να κάνουμε λίγο, να χάμε να λέγαμε. Μπορεί να είναι και πρωινή εκπομπή, ας πούμε. Όχι, παιδί μου, μεσημεριανή, απογευματινή, αλλά δεν ξέρουν οι άνθρωποι. Διαρριγνύει τα μάτια της, την βλέπεις. Μεσημεριανή, απογευματινή, ναι, αλλά δεν ξέρω περισσότερο. Ναι, την επόμενη εβδομάδα εύχομαι να βρεθούμε. Είναι καλοκαίρι μόνο. Αυτό έλειπε. Θα φύγει διαρκώς, εννοείς, θα συνεχίσει και του χρόνου. Ναι. Αυτό θα φαντάσουμε θέλει. Συνεχίζουμε του χρόνου στον Αντένα, πάντως αυτό είναι το σημαντικό. Ωραία, η εκπομπή τι στυλ θα έχει? Γιατί έχουμε δει πολλές εκπομπές στην απογευματινή μεσημεριανή ζώνη. Τι θα έχει περίπου? Η δική μας θα έχει μικρά κανείς που θα κάνουν συνέχεια κόλπα, ακροβάτες και κυπουρική. Δεν έχω μια πραγματική απάντηση να σου δώσω. Αλήθεια, δεν το κάνω καθόλου επίτηδες. Δεν είναι κάτι ανακοινώσιμο και σίγουρο και συγκεκριμένο. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα στο μυαλό μου, πάρα πολλά πράγματα στο μυαλό του Δημήτρη. Τα καλύτερα από όλα αυτά πολλά πράγματα θα τα βάλουμε. Όχι, η εκπομπή είναι σίγουρο. Ναι. Δεν το ξέρω τόσο σίγουρα όσο το ξέρετε εσείς, αλήθεια. Και κανονίστε τώρα μην γίνει και βάρεως καμιά κατάστρεψη.